Θα φύγει το καράβι για Νάξο, αλλά είναι ήδη εκεί ο Χρήστος Νέζος μαζί με τον Σπύρο Μπιμπίλα. Χρήστο μου, πανέμορφέ μου, δηλαδή... Είσαι ο λευκός υπότης. Εν τω μεταξύ, με στα λευκά, με αυτό το υπέροχο φόντο πίσω σου. Κοιτάξτε, δεν είμαι μόνο εγώ στα λευκά, είναι και ο Σπύρος Μπιμπίλας εδώ που βρίσκεται μαζί μας. Είναι και... Κοίταξε. Συγγνώμη, είναι και ο σεφ, ο Χρήστος Μπάρκας με τα μαύρα και βάλε και τη στολή του. Έβαλε και την ποδιά. Καλησπέρα και στους τρεις σας. Τρεις Master Chefs. Καλησπέρα. Τρεις Master Chef λέει. Χρήστο, μας έχει προβιβάσει σήμερα ο Λάμπρος. Κοιτάξτε, καλώς ήρθατε στο 15ο φεστιβάλ Γιορτή Πατάτας Νάξου, που φέτος έχει μια ιδιαιτερότητα. Δεν γιορτάζεται έτσι. Από πέρσι ξεκίνησε με αφιέρωμα στην κλιματική αλλαγή. Φέτος λοιπόν το σύμβολο, το σλόγγαν της γιορτής της πατάτας, που δεν θα γίνει ακριβώς ένα μεγάλο γλέντι, διότι η πατάτα Νάξου δεν θα υπάρχει τον επόμενο μήνα, δεν θα βρίσκεται πουθενά σε καμία αγορά, γιατί δεν φύτεψαν τις χειμωνιάτικες πατάτες οι αξιώτες αγρότες. Δεν υπάρχει πατάτα, δεν υπάρχει νερό. Θέλω να σας πω, το σύνθημα είναι ο πρωτογενής τομέας εκπέμπει σως, είναι της γιορτής πατάτας, και θέλω να πω ότι για φέτος, και θα σας δικαιολογήσω και γιατί ο Σπύρος Μπιμπίλας είναι εδώ μαζί μας, γιατί φέτος ο πρόεδρος της ΕΑΣ Νάξου, ο κύριος Καπούνης, κάλεσε όλους τους προέδρους της Ελλάδος, των μεγάλων συνεταιρισμών, έχουν έρθει εδώ, ο πρόεδρος της ΕΘΕΑΣ και της Φέτας Καλαβρίτων, από τα Καλάβρητα του συνεταιρισμού, από την Αιγιαλία, από την Φλόρινα, έχουν έρθει όλοι. Φαντάζομαι θες τον Σπύρο Μπιμπίλα με την πολιτική του ιδιότητα ως βουλευτής να μεταφέρει κάποιο πρόβλημα, αυτό κατάλαβα. Ως βουλευτής. Ακριβώς, γιατί ο Σπύρος είναι υπεύθυνος στη Βουλή, θα μας τα πει ο ίδιος, είναι υπεύθυνος για την κλιματική αλλαγή. Και γι' αυτό αύριο μαζί με όλους τους προέδρους και με τον κύριο Καπούνη, εδώ ο λόγος των Σπύρο. Εγώ δεν είμαι ο υπεύθυνος, είμαι εκπρόσωπος της Πλεύσης Ελευθερίας στην Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής, που ασχολείται ειδικά με αυτά τα θέματα, με το θέμα της λειψιδρίας. Μάλιστα την Τρίτη έχουμε μια μεγάλη συνεδρίαση στην Επιτροπή Υδάτινων Πόρων για το θέμα της απίστευτης αυτής κατάστασης που ζούμε στην Ελλάδα, ενώ έχουμε νερά, να μην έχουμε νερά, και ασχολούμαστε με αυτό. Πώς θα γίνει η αφαλάτωση των υδάτων, πώς θα μπορέσουν στα νησιά να έχουν νερό, γιατί εδώ αντιμετωπίζεται αυτό το τεράστιο πρόβλημα να μην έχει πατάτα εξαιτίας της λειψιδρίας. Καταλαβαίνετε, Λάμπρο, καταλαβαίνετε, παιδιά, ότι οι οικογένειες δεν θα έχουν τα Χριστούγεννα, δεν μπορούν να ζήσουν. Δεν υπάρχει, δεν θα πάρουν χρήματα, γιατί νερό δεν υπάρχει. Και τι πιο ωραίο ότι ο Σπύρος την Τρίτη στη Βουλή θα μεταφέρει και τη φωνή της Νάξου. Ακριβώς, θα μιλήσω για αυτά που θα δω εδώ αυτό το διήμερο. Επίσης, ήθελα να πω ότι η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών της Νάξου έχει γίνει χορηγός στη μεγάλη συναυλία που κάνουμε στις 24 Σεπτεμβρίου με το ΤΑΣΕΙ, με τους 36 καλλιτέχνες για τον ελληνικό κινηματογράφο. Μια πολύ μεγάλη εκδήλωση που θα τα πούμε άλλη μέρα. Αλλά είναι χορηγός μας και ο Αγροτικός Συνεταιρισμός και ο πρόεδρος, ο κύριος Καπούνης, ο οποίος έχει καλέσει και προέδρους άλλων συνεταιρισμών από όλη την Ελλάδα. Να βοηθήσετε και του χρόνου με το καλό να συνδεθούμε και να είναι γεμάτη πατάτα. Κοίταξε, όχι να συνδεθούμε, να είστε εδώ, Λάμπρο μου. Ακόμα καλύτερα. Θα τα λέμε όλο τον καιρό. Αυτό είναι, θα πάμε. Κοίταξε όμως. Να πω ότι βοηθάει πολύ ο καιρός, γιατί είναι σαν Ιούλιο, σαν Αύγουστος. Είναι 35 βαθμοί αυτή τη στιγμή. Είναι ένα κατακαλό καιρό εδώ. Και θέλω να σας πω ότι δεν υπάρχουν δωμάτια στην Άξο. Ναι, τώρα ας έρθει για έλα Νέστη κοντά και πάμε να μας πεις τι έχεις ετοιμάσει για τα παιδιά. Για σας λοιπόν είναι. Λοιπόν, καλησπέρα. Εμείς βρισκόμαστε μπροστά στη θάλασσα. Έχουμε ετοιμάσει μια σούπα κακαβιά, βελουτέ, με καραμελωμένο κρεμμύδι και κίτρο. Παιδιά, κοιτάξτε, είναι βελουτέ. Κοιτάξτε τη διαφορά, πώς την έχει φτιάξει ο Χρήστος. Έχουμε αφήσει βέβαια κάποια στοιχεία εδώ, το σερβίρουμε. Για κοιτάξτε τι. Καρότο και την πατάτα, φυσικά την πατάτα Νάξου. Θα βάλουμε εδώ μπόλικα. Πραγματικά. Θα αφήσουμε τη γαρίδα μας. Αχ, μεσημεριάτικα τι μας έχετε κάνει η τώρα. γαρίδα επιπλέει στο βελουτέ, βέβαια, στη σουπίτσα τη βελουτέ, βέβαια, κάθεται πάνω. Πώς δεν μπορεί. Το παιδιάκι μας. Αυτό τι είναι που έχεις βάλει? Αυτό είναι τηγανιτό κρεμμύδι. Δίνει μια ωραία βαρύτητα στο πιάτο, και εδώ πάντα garnirουμε με φρέσκο ελαιόλαδο στο τελείωμα. Παιδιά, κοιτάξτε, νομίζω. Καλή όρεξη από μένα στο στοντίο. Χρήστο, κοιτάξτε, εμείς σας ευχαριστούμε. Τώρα να σας πω να έρθετε διήμερο, μπορείτε να έρθετε. Κάπου θα σας βολέψουμε. Θα σας βρούμε κάτι. Σε ένα ραντζάκι. Την αγάπη μας. Φιλάκια σε όλους. Πολλά φιλιά.